παίζετε με την φανέλα της εθνικής ομάδας της Ολλανδίας. Εσείς μας ζητήσατε τον Γιόχαν Κρόιφ. Ο Παναγιώτης Φιλίππου και ο Δημήτρης Ρομφέας έκαναν μια όσο γινόταν προσεκτικότερη επιλογή στιγμιοτύπων και τώρα απολαύστε Γιόχαν Κρόιφ. 1972 στο Ρότερνταμ, στην Ολλανδία, στην έδρα της μισητού αντιπάλου του Άγιαξ, της Φέγενορτ, ο Κρόλ ένα σούτ στο δοκάρι του Μπορντόν, ο Άγιαξ στο φόρτε του πια, στη μεγαλύτερη στιγμή της κυριαρχίας του, απέναντι στη γερασμένη πια Ίντερ των θριάμβων του 64-65. Ο Μπορντόν εδώ μπλοκάρει, η Ίντερ που έφτασε με πολλές προσπάθειες στον τελικό, αφού έγινε εκείνο το περίφημο 7-1 με την Γκλάντμπαχ, το οποίο ακυρώθηκε και ξανά έγινε, γιατί κάποιο μπουκάλι είχε χτυπήσει τον Πονισένια. Εδώ θαυμάστε λίγο τον Γιόχαν Κρόιφ απέναντι στον Οριάλη. Μια πολυπρόσωπη άμυνα, οι Ιταλοί προσπαθήσαν στο πρώτο ημίχρονο και κατορθώσαν να κρατήσουν ανέπαυτη την αιστεία τους. Όμως, εδώ με τον Κόρσο, στη δύση και αυτός πια της καριέρας του, η ανωτερότητα των Ολλανδών φάνηκε στο δεύτερο ημίχρονο, όταν πια πήραν και το κύπελο. Να με τον Σάντρο Ματσόλα εδώ, η Ίντερ, που η βάση της ήταν οι ίδιοι παίκτες που το 1964-65 είχαν πάρει 2 κύπελα πρωταθλητριών και το 1967 είχαν παίξει στη Λισαβόνα απέναντι στην Celtic. Το δεύτερο ημίχρονο ξεκίνησε για τους Ιταλούς, που δεν θα κρατήσουν όμως για πολύ, όπως είπαμε. Οι Ολλανδοί είναι σαφώς καλύτεροι. Είχαν στον δρόμο τους αποκλείσει και άλλες πολύ μεγάλες ομάδες, όπως την Arsenal, κάτοχο του double τότε στην Αγγλία με 2 νίκες, και την Μπενφίκα. Και εδώ ένα λάθος της άμυνας, εύκολα για τον Γιόχαν Κρόιφ, η αρχή του τέλους της Ίντερ, 1-0. Που παρά κάποιες προσπάθειες των Ιταλών και κάποιες ευκαιρίες που θα χάσουν. Εδώ ο Μπονισένια δεν ήταν offside, έχασε όμως την ευκαιρία. Θα γίνει το 2-0 από τον Κρόιφ σε ένα κόρνερ. Ο Άγιαξ, κυπελούχος Ευρώπης για δεύτερη φορά μετά την νίκη του επί του Παναθηναϊκού. Και θα επακολουθήσει και η τρίτη νίκη επί μιας άλλης ιταλικής ομάδας, της Juventus στο Βελιγράδι. Ένα δεύτερο γκολ ήρθε λίγο αργότερα, από την παλιά του Κρόλ και από τον Κρόιφ, για να ολοκληρώσει τη νίκη της Ολλανδίας, που με αυτή τη νίκη της απέκτησε το δικαίωμα να παίξει τον τελικό με την Δυτική Γερμανία, γιατί πήρε την πρώτη θέση στον ομιλό της, σύμφωνα με το νέο σύστημα που διαξάγονται οι αγώνες, όπως σας είπα. Το περασμένο Σάββατο στην Αβέρσα έγινε το μεγάλο παιχνίδι Βέλγιο-Ολλανδία. Οι Ολλανδοί είναι στην επίθεση, η μπάλα είναι στον Κρόιφ. Βαθιά μπάλια του Κρόιφ, πολύ ωραίο το άλμα του Ρεπ. Στο 19 οι Ολλανδοί με την κεφαλιά αυτή του Ρεπ προηγούνται μέσα στην Αβέρσα των γειτόνων τους με 1-0. Το γκολ ο Ρεπ. Το ημίχρονο θα λήξει ισόπαλο, θα ρίξει 1-0 υπέρ των Ολλανδών, παρά το γεγονός ότι είχαν και άλλες ευκαιρίες να παραβιάσουν την εστία του Πιό. Ξαναβλέπουμε τον γκολ του Ρεπ. Κεφαλιά δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Πιό. Έκρουσε μέσα από τη γραμμή. Ξανά οι Ολλανδοί στην επίθεση. Η μπάλα έρχεται στον Κίστ, το σούτ του Κίστ έκοψε όμως η βελγική άμυνα. Κόρνερ έχουν κερδίσει οι Βέλγοι, οι Ολλανδοί. Κεφαλιά από κοντά του Κρόιφ, έδιωξαν ξανά οι Βέλγοι. Ο Ρεπ σε μια άλλη προσπάθεια, πάντα στο πρώτο ημίχρονο. Ο Ρέζεμπρινκ προσπαθεί να ξεφύγει. Θα διώξουν, θα απομακρύνουν τον κίνδυνο οι Βέλγοι. Βέλγοι που θα περάσουν στην επίθεση με τον Κούλς. Τελικά πρόλαβε ο Σουρμπίρ, γύρισε την μπάλα στον Σράιβερς. Οι Ολλανδοί ξανά στο δεύτερο τώρα ημίχρονο. Μπαλιά έρχεται στον Ρέζεμπρινκ. Κόρνερ. Παρεχώρησε η βελγική άμυνα. Ο Ρέζεμπρινκ, ο Κρόιφ θα χτυπήσει το κόρνερ. Θα γίνει ένα σούτ θαυμάσιο, αλλά out, άστοχο, από τον Κρόλ, από τον Βαντεκέρχοφ.
Πάντα το 1-0 υπέρ των Ολλανδών, οι οποίοι θα βγάλουν και ένα δεύτερο γκολ στο 66. Στη φάση αυτή έγινε ένα λάθος από τους Βέλγους, χάσανε την μπάλα. Πετάχτηκε στον κενό χώρο ο Κρόιφ, πλάσταρε τον Πιό στο 66, το δεύτερο γκολ των Ολλανδών επί των Βέλγων μες στην Αβέρσα.